Μάτια λέω! Στο λαιμό! Και στα χιλάκια! Κυριάκο τι κάνεις? Είναι εδώ μπαμπάς σου. Ο σύλλογος, θέλοντας να προσφέρει κάτι στους απόψινούς φίλους του, θα πληρώσει ορισμένα δώρα που πρόσφεραν με πολλή αγάπη ορισμένα άτομα για την ενίσχυση του συλλόγου. Ο πρόεδρος του Εκπολιτιστικού Συλλόγου Εξωπόλεως, κ. Αθανάσιος Χριστουλάκης, θέλει να σας πει δύο λόγια. Αγαπητοί χωριανοί και φίλοι, που τιμάτε απόψε την εκδήλωσή μας, θα ήθελα χωρίς να μακρηγορήσω να κλέψω λίγα λεφτά από την διασκέδασή σας. Και σαν πρόεδρος του Εξοραϊστικού Συλλόγου Εξωπόλεως, που είναι και οργανωτής του πανηγυριού, θα αναφερθώ για λίγο στη δραστηριότητά του. Ο Σύλλογος ιδρύθηκε το 1981 με στόχο η Εξώπολη να μην υστερήσει στις προσπάθειες που γίνονται σε όλο τον Αποκόρονα για την αναγέννηση των χωριών. Αποκορύφωμα των οποίων είναι η επισκευή του κτηρίου που προβλέπεται σιγά σιγά να μετατραπεί σε ένα πολιτιστικό κέντρο με βιβλιοθήκη, αίθουσα διαλέξεων, χώρο ιατρικών εξετάσεων και που είμαστε βέβαιοι πως θα κοσμεί από τη μαγευτική σε θέα θέση του το χωριό μας. Ανταποκρινόμενος στην επιθυμία των κατοίκων του χωριού, ανάλαβε να αναβιώσει ένα παλιό έθιμο το πανηγύρι. Το μικρόφωνο στον αγαπητό Οδυσσέα Μαρικάκη που θα κάνει την κλήρωση, θέλω να σας εκφράσω τις θερμές μου ευχαριστίες. Να απευθύνω από μέρους όλων αυτών που κατάγονται από την Ξώπολη αλλά μένουν εκτός του χωριού μας ένα χαιρετισμό στο Προεδρείο, τα μέλη του Συλλόγου και σε όσους εργάζονται για αυτόν και να τους ευχαριστήσω για τις προσπάθειες που κάνουν για την πολιτιστική ανάπτυξη της Εξώπολης. Στη συνέχεια θα αρχίσουμε την κλήρωση. Πριν όμως αρχίσουμε την κλήρωση και επειδή περισσέψαν ορισμένοι κλήροι και επειδή δεν μπορούμε διαφορετικά να τους διαθέσουμε και πρέπει να διατεθούν για να επιτύχει η κλήρωση, παρακαλώ όμως τα παιδάκια, αν έχουν την καλοσύνη, να απομακρυνθούν κοντά από το μικρόφωνο και να πάνε προς τις παρέες τους. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Οι κλήροι που περισσέψανε είναι ορισμένοι. Θα βγουν στη βιοδοσία. Θα ξεκινήσουμε πάρα ποσό και θα βαράμε που λέμε. Περισσέψανε λοιπόν ένα πακετάκι κλήρι, 24 κλήρι, από 50 δραχμές κάνουν 1200, τους κατεβάζουμε στη μισή τιμή 600 δραχμές. Αν είναι κανείς ενδιαφερόμενος, με 600 δραχμές να πάρει 24 κλήρους. Ενώ θα έπρεπε 1200 δραχμές να δώσει. Ωραίες Μαρινάκης 600 δραχμές. Επόμενος. Επόμενη πλειοδοσία. Πρέπει να ανέβετε κύριοι για να σας πάρω. Συγγνώμη, πιο δυνατά παρακαλώ. Ο Νικολής, ο Παπαδογιάννης 800. 900 Ορέστης. 1000 ο Σταύρος ο Σταβιανδάκης. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθε από τη Γερμανία να τιμήσει το χωριό μας. Άλλος, 200 ο Σταύρος ο Σταβιανδάκης. 1200 ο Κωστής ο Νικολαράκης. Μέλη του Συλλόγου. 1300 ο Λάμπρος. Συγγνώμη, να σβήσω προχωρία και δεν βλέπω. 3000 ο αγαπητός φίλος του. Συγγνώμη, δεν ξέρω το όνομα. Στραζινάκη. 3,5 ο Γιώργος ο Ξενάκης. Και αυτός γερός μέλος. Προσέξτε, υπάρχουν κι άλλοι κλήροι αν έχετε την καλοσύνη. Υπάρχουν κι άλλοι κλήροι. Δεν είναι τελευταίοι. Στελή, 4.000. Σιγά, περίμενε. Λοιπόν, κατοχυρώθηκα του Στέλη του Μανολάκη 4.000. Στέλιο, μπορεί να έρθει να πάρει στο κλήρο σου, να μου δώσει τα λεφτά. Γιάννης Μαρινάκης. Ορέστης Μαρινάκης. Ορίστε, πάρτος, τα λεφτά δώσω. Λοιπόν, οι 45 κλήροι 1000 δραχμές στον Ορέστη, Μαρινάκη. Ξενάκης Γιώργος 1,5, υπάρχουν κι άλλοι κλήροι, μην βιάζεστε. Με 1500 δραχμές. 61 κλήροι όμως, 61 κλήροι, επαναλαμβάνω, ανεβαίνει το ποσό των κλήρων. 3.050 με 1500 δραχμές. Κύριος. Πώς λέγεται? Και ο Κοδημητράκης, Ανάση, βοήθεια. Θα κλέψουν τα λεφτά. Να βάζω εκεί μέσα. Α, συγγνώμη. Να μπερδέψαμε στον Λάμπρος.
Κοντάρα, απ' τη πιέσαι. Έλα Λάμπρα από εδώ. Έλα Στρατή, Μανώλη,